Καλησπέρα παιδιά, να μην κάτσε εδώ. Σήμερα θα παίξουμε ένα game FIFA 17 με τον Βαγγέλη. Γεια σας. Ξεκινάμε. Έτοιμος εγώ, θα πάρω Μίλαν. Ο Βαγγέλης θα πάρει η Dortmund. Στην αρχή... Στην αρχή ο Βαγγέλης δεν ήξερε πολύ FIFA. Παίζαμε εδώ πέρα λίγο μεταξύ μας, έμαθε. Εντάξει, συνέχεια τον κέρδιζα, τώρα μου έχει κάνει κάποιες νίκες. Πιστεύω έχει μάθει τώρα. Να δούμε τι θα κάνουμε. Πιστεύω θα κερδίσω. Ξεκινάμε. Ρε ατομιστή! Ρε ατομιστή! Όχι! Γκολ! Το γκολ, όφαρτο. Βασικά δεν είναι ολόφαρτος ο ατομιστής. Όπα. Μόλις τη δύναμη το κάνεις. Έλα ρε, κολπάκια. Κολπάκια, κολπάκια. Όχι. Έλα πάρ' κόντρα. Ρα, έλα. Να το όχι ρε, τι κάνεις ρε κατεστραμμένη. Παιδιά, όπως βλέπετε νικάω. Αν το παιχνίδι έχει πολύ δρόμο ακόμα όμως. Πολύ δρόμο για να φας καλά. Για να φας βασικά. Καλά καλά. Οπ, του την έβγαλε. Οπ, μόνος του. Μόνος του. Οπ. Και την έβγαλε μόνος. Γκολ. Πάμε όλοι μέσα στη μικρή περιοχή. Πάμε, τη βγάζουμε. Γκολ κάνουμε. Γκολ ρε μαλάκα, γκολ ρε. Τρέχα ρε μαλάκα. Τι κάνει ρε. Γαμώ τα κόντρολ που του μάθα. Ωχ. Επίσης θέλω να πω πως τι κάνει ρε. Γκολ. Περίμενε να το γκολ, περίμενε. Να γιατί είναι τα γκολ έτσι. Για να σε δω τώρα. Να το γκολ και να το γκολ. Τώρα παίζουμε με την αξία μας. Όχι όπως έπαιζα. Κοίτα εδώ πως πήγε η μπάλα μαλάκα. Ούτε εγώ δεν την είδα. Αυτό που ήθελα να πω είναι πως έχουμε κάνει μια συνεργασία με το Δεδέσκης TV. Θα το βάλω στο description. Λοιπόν, και παίζουμε NBA. Και θα τα ανεβάσει στο κανάλι του ή αυτή την επόμενη εβδομάδα. Πιθανόν την επόμενη εβδομάδα. Μπείτε να το δείτε, θα έχει πολύ φάση. Ήταν και ο Βαγγέλης εκεί. Έπαιξε και εκείνος λίγο. Λίγο 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα και έχασε ο Βλάκας. Τι έχασε. Τι κάνει ρε άμπαλε, τι κάνεις ρε άμπαλε. Μάθε μπάλα ρε, μάθε μπάλα ρε. Mario Balotelli. Mario Balotelli. Marco Reus. Είδατε, άμα έχεις την προφορά δεν χρειάζεσαι. Προφορά θέλει. Marco Reus. Παπασταθόπουλος. Παπασταθόπουλος. Όχι ρε. Έτσι και έβγαινε. Έλα, αφού το μυστήσεις. Πώς κοίτας. Τίποτα, την μπάλα. Είδες, άμα δεν σε θέλει. Ντοναρούμα τώρα.
Πήγαινε στην μπάλα. Ρε βλάκα. Fly mine. Αυτό είναι γκολ, αυτό είναι γκολ. Αυτό είναι γκολ. Γκολ, γκολ, γκολ. Όχι. Ρε βγάλω τον από τη μέση. Είσαι ωραίος εσύ ρε. Offside ρε. Και offside. Ντέκο, κάτσε έξω. Έξω. Έξω Ντέκο. Έξω. Για πάμε. Να το. Κάνε ρε. Ω. Μάικη. Μαλάκα έχεις βάλει 2 γκολ άδικα. Ωραία, πες και να πες μου και να Εγώ δεν θέλω να κάνω. Ας τα βάλω πίσω. Μπίνε. Το πρώτο γιατί άκουσα. Όχι το πρώτο, το Δεν δεύτερο. τα ρύθμισα ο Παντών, ξέρεις. Είναι ρυθμισμένα που έπαιζα με το Σπύρο. Απονήρε. Κάνε ρε καλή πάσα. Ανάπηρε. Κοίτα εκεί πάνω του! Μαλάκα 800 τετραγωνικά πάνω του την έτσι. Πάρε και Α, πώς και έτσι. Κόκκινη! Κόκκινη! Κλάδεψα. Σιγά μην σου δώσει και υπάρχει. Κόκκινη είναι αυτό, από πίσω τον έτσι. Κοίτα. Α, όχι, από τα πλάγια, συγγνώμη. Όπα. Μάιφ. Ας το βάλω τώρα απευθείας, σε λυπάμαι. Βάλτο, όχι βάλτο. Βάλτο. Πήγαινε ρε στην μπάλα. Με τον Λέιβο. Όχι. Γκολ! Στο γυρνάω άνετα του το γυρνάω. Πανηγύρισε κιόλας. Ας πω εγώ να πανηγύρισε. Κολπάκια, όχι. Όχι. Κοίτα κύριε, κάπου όπου δώσω την μπάλα είσαι εσύ. Μάρια Μπαλοτέλη. Παπαστατόπουλο. Πόρτο ρε. Τεράστια ευκαιρία. Χάμα το FIFA. Μακερός είπε. Μάρκο Ρόις είπε. Όντως. Ρε, το πέσα μακερός. Έφυγες παιδί μου, έφυγες. Τι κούνι! Μακερός. Θα πέσει. Είναι στο στρέμμα. Jeremy Menez. Το μπούστι. Τι κάνει ρε. Εγώ τι κάνω, εσύ τι κάνεις. Τερματοφύλακα. Σάδιασε. Πω, τι ήταν αυτό. Πού είναι το offside. Μα, Super League παίζουμε. Να το. Μιλανάρα, σ' αγαπάμε. Βάλε το γκολ να... Έλα ρε.
Άλλαξε παίχτη γαμώτη. Σωστά είναι πιστεύεις. Γκολ! Πω, μια γκολάρα. Ούτε η Μίλαν δεν τα βάζει αυτά. Μπράβο, ρε. Όχι, δεν βγήκε. Α, καλά. Την έβγαλα απ' την άλλη. Ρε χαρά μου, παιδιά. Ημίχρονο 3-1, το ένα γκολ δεν μέτραγε του Βαγγέλη. Δεν πειράζει, το μετράμε εμείς. Πάμε για την ανατροπή. Ξεκινάμε. Πάμε για την ανατροπή. Κολπάκια, κολπάκια, κολπάκια. Για πάρτι μου. Έλα. Όχι. Γάμα πήγαινε. Πάμε για τον γκολ. Για τον γκολ. Γιατί να πάει σε δικό του παίκτη. Κοίτα εκεί. Στην εκεί μου ξένα δεν είναι. Έλα να σε ξαναδιάσω. Βλακεία. Πάμε, τρέχα. Άναψε. Άνοιξε τι. Εδώ. Έλαβες, μπράβο. Για να δούμε. Τι να δούμε. Οχ. Αυτό. Ποιο. Το γκολ. Ποιο. Μάτι. Για να δούμε, δεν έχει τελειώσει η φάση. Όχι. Τρέξ το ρε. Γέλο. Πολύ αστείο. Πέρασα από δύο παίκτες. Offside. Τι να δώσει. Μόνο αυτό ξέρα. Λάθος πάσα. Πάμε για γκολ. Πάρτο. Απευθείας. Έξω από τη μεγάλη περιοχή. Απευθείας. Ρε Ντέκο. Απευθείας. Μαλάκα δεν έβλεπα το τέρμα. Οπα. Πάμε για τον γκολ. Γκολ! Πω, μια γκολά. Το αφιέρωσα. Με υπογραφούλα. Καλέος. Πω, κοίτα. Ήσουνα και εσύ εκεί, Το κάνει και μέσα. Έτσι θα βάζω, παιδιά. Κοίτα, δες πως θα γυρίσω και γελάω.
very good game, 3-2. Κάτσε εκεί πέρα και κοιτάς την μπάλα. Πάλι καλά που κάτσε αυτή. Coming up another angle on that free kick. Well, the wall is quite a big one, and it jumps, but just can't stop that one going over and into the net. Well, they are talking about quality really, over quantity. Because they've secured Τι shots. το κάνει, ρε κολλό. Goal scoring positions. Κοίτα δεις τώρα μου το βάλει, κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις, άμα είσαι τόσο χολοφόρος δηλαδή. Κοίτα να δεις. Γκολ! Στον παρατσάκο. Έκανα το σουτ. Μα... Έκανα το σουτ, είχα πατήσει για το σουτ. Και το έκοψε στο σουτ. Bonaventura. Τα μου τσιχνάζει. Έλα ρε. Not being well today. Άντε πάλι. On the ball, they've worked hard to get it there. Δεν μπορώ να ξαναπάρω κι άλλο φάουλ εκεί. To the supporting play. Εκεί δεν θα το κάνω. Εκεί δεν μπαίνει. Looking for the referee yellow card. Well, maybe on another day he could have had Να, μπορεί και να μπαίνει. but out comes the card. Γκολ. Γκολ! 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 Ανατροπάρα! Πάμε για την ανατροπάρα μας! Μιλανάρα! Μιλανάρα! Πού, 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 πού! Καίω τώρα, καίω! Καίω τώρα, σου λέω καίω! Έλα ρε γάμο, αυτά τα κουνάκια ρε. Έτσι και σου βγαίνει αυτό, θα ήταν γκολ. Άστα τα κουνάκια. Τι θέμα να κάνουμε αυτό τώρα? Νάτος. Όχι. Όχι ρε εκεί. Ούτε εκεί ρε μάνα. Και εδώ το γε. Ω! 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 Μπαλοτέλη! Μα δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Μπαλοτέλη! Πω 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 Έλα, πω. αυτό είναι κολόφαρδο. Ναι, αυτό ήταν. Πώς το κάνεις Εντάξει, αυτό? ήταν κολόφαρδο. Μόνο στο Fast Street γίνεται αυτό. Εντάξει, ήταν κολόφαρδο. Ήταν. Πω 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 πω. Και όταν κάνει γυριστά από εκεί πέρα πάντα πατάω σουτ γιατί μπαίνει. Ό,τι και να κάνεις μπαίνει. Από το κάτω. Άρα μαλάκα. Ρόιθ. Μάρκο Ρόιθ. Κοίτα, ανεβαίνεις με 3 παίχτες και θα μην γκολ. Άντε να μίσου. Με τα λέτε Μάρκος, δεν μ' ακούς και αγιά. Πάμε για αυτά. Δεν πρόλαβε να σκοθεί. Τι είναι, τραυματίστηκε η χαρά σου? Είναι ο άλλος κάτω δικός σου. 2 γκολ. Και ούτε να το έβαλες επειδή δεν θα κάνει μαλακία. Ρε πούστε. Καλώς. Κοίτα ρε πούστη. Κοίτα ρε πούστη. Και το μαλάκα γελάει ρε κόλλος. Κοίτα γελάει. Εγώ κόλλος. Μην το ξαναπείς αυτό. Κόλλος εγώ. Εγώ αυτό κοίτα μόνος μου. Μόνος μου.
Τουλάχιστον βγάλει τον τερματοφύλακα. Να παίξει αμυντικός. 3-6. Ναι, ήσυχο να το γυρίσεις. Στα πέναλτι. Οπ, κολπάκια. Όχι, από εδώ, όχι ρε. Counting down towards the end of the 90 minutes. 9 minutes left. Very weak challenge. Του κάνω στα πόδια, ρε. A chance he hasn't been able to take. That's the best opportunity. Κάτι μπορούσα να κάνω αυτό, αν το βάζω. Φίλε, έχω τον Αρούμα. Γιατί έχουμε ακόμα στο 82 μας τώρα, αν το βάζα, θα μπορούσα να το βάζει το. Δύσκολο πράγμα. Ας τα φάω πλεονέκτημα επέκτημα. Κάνει τώρα φάω. Κάτσε να τους πάρω το κλειπ στα. Δώσε πλεονέκτημα γάμο του. Δώσε πλεονέκτημα ρε. Καλά, όχι ότι τελείωσε. Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad ball, as it turned out. Yes. Έλα ρε γαμώτο. Από μια πολύ ωραία πάσα δημιουργήθηκε αυτή η φάση. Εκεί σου να γευσάνει. Πήρα την παπ. Άσε πλεονέκτημα ρε φίλε. Στο 86 τώρα. Είδες τι σου έκανε. Είδες. Πώς την κατέβασε. Shinji Kagawa. Τι έκανε. Marco Reus. Aubameyang. Here's the shot. Offside by the goalkeeper. Donnarumma. Κοίτα εδώ. Βάλεις τι έκανε. Τι πέρασε να πούμε. Left on for the defending team. It's over the bar. Ποιος είναι αυτό. Aubameyang. Καλή ποδίτσα. Αυτός έχει φάει 800 ποδίτσες σήμερα. He's got across to make that interception. He saw it. 2 λεπτά καθυστερήσει. We'll get this one, no problem. Τι κάνω. Well, that doesn't look good at all, does it? I don't know whether they'll be able to continue. A muscle tear, maybe. Now, Kagawa. Royce. Τι πιάνει. Marco Reus. Και γκολ. Το μάτς είναι ντέρμπι. Ένα φοβερό μάτς. Ούτε μπάσκετ να παίζαμε. 5-6. Το κακό είναι ότι μάλλον έχασα. Δεν έχω ούτε ένα λεπτό. Ακόμα. Μία φάση να το πούμε. Έληξε. Ωραίο παιχνίδι. 5-6. Ελπίζω να σας άρεσε και εσάς αυτό το παιχνίδι που παίξαμε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι συγγνώμη που δεν ανεβάζα βίντεο όλο αυτό το καιρό. Είναι επειδή έχω μαθήματα, έχω φροντιστήρια και όλα αυτά τα σχετικά και δεν μου μένει χρόνος για να κάνω τα βίντεο. Και επειδή ήρθε σπίτι μου ο Βαγγέλης και λέγαμε να κάνουμε ένα gaming βίντεο, είπαμε να κάνουμε με το FIFA. Την επόμενη φορά πιθανό να παίξουμε ή Pro το 17 το demo Ή FIFA ξανά. Με άλλες ομάδες. ναι, ή Pro το 16 ή το 15 δεν θυμάμαι. Γιατί έχω τη δικιά μου ομάδα μέσα, την έχω φτιάξει εγώ.
το Φίνικα Καλυθέας. Εγώ θα πάρω αυτή. Γράψτε στα comment αν σας άρεσε το βίντεο και το παιχνίδι. Και για την επόμενη φορά ξαναπαίξουμε, να πείτε ποιες ομάδες θέλετε. Όχι ποιες ομάδες, ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Γράψτε τα στα comments. Επίσης, όπως είπα, θα έχω στο description το κανάλι του Redeskis TV που έχουμε παίξει το παιχνίδι. Άμα θέλετε να μπείτε να το δείτε. Αυτά. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα comment. Τα λέμε την επόμενη φορά. I'm Gals. Γεια σας. That's it, Brian? Yes.